Γεια σας τακτικά και καλώς ήρθατε στο πρώτο μου βίντεο με ελληνική περιγραφή. Ναι, καλά ακούσατε. Ο λόγος σημαντικός. Για το συγκεκριμένο βίντεο θα δείτε το πρώτο μας game event ονόματι Plandermonium, το οποίο διοργανώσαμε η ομάδα μου Tactical Freaks σε συνεργασία με το Σύλλογο Αεροσφαίρησης Ρόδου. Επιπλέον στην παρέα μας ήταν τα παιδιά από το Tactical Shop της Αθήνας με φοβερά θώρα για τους συμμετέχοντες μετά από κλήρωση στο τέλος του παιχνιδιού. Γι' αυτό μείνετε μαζί μας έως τότε, γιατί αυτό το gameplay βίντεο που θα δείτε ειλικρινά δεν υπάρχει. Μέσα από ένα συνδυασμό κυνηγητού, airsoft και πολλών εκπλήξεων κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού για τους παίχτες, θέλω να πιστεύω πως θα το απολαύσετε όσο και εμείς. Αρκετά με τα λόγια, πάμε στο σενάριο και στη συνέχεια θα βγάλετε τα συμπεράσματα μόνοι σας. Και πού είσαι? Μην ξεχνάς, κάνε ένα subscribe στο κανάλι μας για να στηρίξεις και να βλέπεις φρέσκα τα καινούργια μας βίντεο. Φυσικά ένα like αν σ' αρέσει και ένα σχόλιο με τις εντυπώσεις σου βοηθάνε επίσης. Φύγαμε. Σενάριο. 5 ομάδες των 8 ατόμων, με έναν κοινό σκοπό: να ματσέψουν τα χρήματα από τις 6 μυστικές καβάτζες. Κάθε καβάτζα παράγει χρήματα συγκεκριμένη ώρα, οπότε θα πρέπει να είσαι εκεί πριν από τις υπόλοιπες ομάδες για να τα συλλέξεις. Για να τα εξασφαλίσεις ωστόσο και να βγεις νικητής στο τέλος του παιχνιδιού, θα πρέπει να τα καταθέσεις. Υπάρχουν 3 κοινά σημεία κατάθεσης στο χάρτη, από τα οποία κάθε φορά ενεργοποιούνται τυχαία τα 2, με ένδειξη καπνογονού από τους κριτές. Οπότε οι παίχτες θα πρέπει να δώσουν σκληρή μάχη έναντι των υπολείπων για να εξασφαλίσουν τα χρήματά τους. Αν πεθάνει κάποιος παίκτης και δεν προλάβει ο medic της ομάδας του να τον αναβιώσει, τότε πετάει όλα τα χρήματα στα πόδια του και παίρνει τον δρόμο για τη φυλακή, γνωστή και ως Gulag. Αν είσαι λάτρης του Warzone, δεν χρειάζονται πολλά λόγια, αλλά για τους υπόλοιπους είναι ο χώρος όπου οι νεκροί παίκτες δίνουν μια τελευταία μάχη ένας προς έναν για να ξαναμπούν στο παιχνίδι. Αν τα καταφέρουν, πάνε να βρουν την ομάδα τους και τους αναβιώνουν πίσω στη μάχη. Αν όχι, τρώνε ποινή 10 λεπτών εκτός παιχνιδιού και ξαναμπαίνουν στο παιχνίδι. Και εκεί που λες δεν μου φτάναν όλα αυτά, το πεδίο επιφύλασε για τους παίκτες κάποιες εκπληξούλες. Ναι. Πάω ευθεία. Το παιχνίδι έχει πλέον ξεκινήσει και οι ομάδες έχουν διαχωριστεί στο πεδίο τυχαία. Εμείς θα δούμε το match από τις κάμερες της ομάδας μου, Tactical Freaks, μαρκαρισμένη ως οικογενή ομάδα. Λέω να κινηθώ εκεί στα τυχώματα. Στα τσιμεντένια, ναι. Πρώτα λεπτά παιχνιδιού και οι ομάδες προσπαθούν να πάρουν θέσεις ώστε να εξασφαλίσουν όσα περισσότερα χρήματα γίνεται από τις καβάτσες που βρίσκονται γύρω τους. Nope. Μπορεί και όχι. Γιώργο, πρέπει να κινηθούμε να βγούμε δεξιά. Μόνο αν πάμε από πίσω. Πάμε από πίσω, πάμε. Πάμε, έφυγε. Πάμε. Έλα, πάμε. Παίρνα. Τελείωσε εδώ. Από εδώ τώρα μπορούμε να ανέβουμε εκεί πάνω που μας βαράνε. Εδώ οι κόκκινοι πήραν την απόφαση να πάρουν τον μακρύ δρόμο μέσα από τα δέντρα και να κάνουν τον κύκλο, ώστε να αποφύγουν μια εμπλοκή σε άνισο επίπεδο με τους λευκούς και να φέρουν στη μάχη στα ίσα. Έλα. Όπα, ανοίξανε, πάμε. Το σήμα δόθηκε και οι ομάδες πλέον έχουν μισή ώρα να καταθέσουν τα χρήματά τους, αν δεν τους τα πάρει φυσικά μια άλλη ομάδα. Θέλω να κινηθώ λίγο απέναντι. Κάνε λίγο. Έρχομαι.
Σταμάτη, μέχρι εκεί βλέπεις εκεί ευθεία. Μπράβο, εκεί βλέπε. Τα λεφτά ποιος τα έχει? Γιάννη. Γιώργο, κινούμε εδώ, δες με, εδώ ευθεία μπροστά θα πάω. Hit! Έξω! Hit! Κόκκινο, medic! Μέσα! Γιώργο, πάω! Ναι ρε. Εδώ η κόκκινη ομάδα, αφού εξασφάλισε τα πρώτα της χρήματα, ψάχνει πλέον ποια θα είναι η επόμενη της κίνηση. Πάντως, όχι αυτή. Σε πετυχά. Δες ποιο ανοίγει τώρα. Σε 3 λεπτά βγαίνει ο λαγός. Δες με. Πάμε για το λαγό. Γιώργο, έλα κάτω. Έλα εδώ. Εδώ το μόνο στοιχείο που έχουν οι παίχτες είναι η ονομασία Λαγός στις αποστολές τους και δεν έχουν την παραμικρή ιδέα για το τι θα ακολουθήσει. Γεια σου μωρή που δείξε μπαλόνι ρε. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ρε βοήθεια! Hit! Πέθανα! Εδώ ο brother νόμιζε πως ήταν ο κυνηγός της υπόθεσης. Μάλλον κάτι κατάλαβε λάθος. Αυτή είναι μία από τις οικίες εμφανίσεις του event. Ο Λαγός, σκοπός του να αγγίξει και να εξουδετερώσει τους παίκτες με ένα μόνο άγγιγμα, αφαιρώντας τους 1.000 ευρώ από το σύνολο της ομάδας για κάθε παίκτη που θα άγγιζε. Ναι, αλλά πώς να αντιμετωπίζεις? Σπάζοντας όλα τα μπαλόνια στο κοντάρι που κρατούσε. Έτσι, μετά το τελευταίο μπαλόνι, ο Λαγός θα έρθουν στα πόδια του ένα πολύ μεγάλο χρηματικό ποσό για να διεκδικήσουν οι παίκτες επιπλέον. Ας δούμε πώς θα πήγανε. Run. Ρίχνε του! Ρίχνε!
Κάπως έτσι ο λαγός έγινε στη Φάδο και τα λεφτά πήρε η κίτρινη ομάδα. Και επιστροφή τώρα στην κόκκινη ομάδα, η οποία εξοντώθηκε κυρίως από το λαγό και πρέπει να δώσει μία μάχη 1-1 ο κάθε παίχτης στο γκούλακ για να ξαναμπούν στο παιχνίδι. Νικητής κρίνεται αυτός που θα σηκώσει πρώτο στη σημαία στο κέντρο της πίστας ή καταφέρει να εξοντώσει με ένα χτύπημα τον αντίπαλό του. Πάμε να δούμε πώς τα πήγαν. Fight! Το παρακάναμε. Ας δούμε όμως μερικά ακόμα δυνατά στιγμιότυπα από τις μονομαχίες που έδωσε στο γκούλαγκ η ομάδα μου και συνεχίζουμε ίσως στο πιο δυνατό σημείο του παιχνιδιού, τον Ματατζή και τη μάχη για το χρηματοκιβώτιο. Hit! Τον έστειλε αδιάβαστο. Εδώ σου λέει γιατί να περιμένουμε. Δεν πάμε 4 εναντίον 4. Επήγανε. Και κάπως έτσι ξεμπερδέψαν με τις φυλακές και γύρισαν στο παιχνίδι. Πήραν για ακόμα μια φορά το μακρύ δρόμο και κατάφεραν να βγουν στις πλάτες των αντιπάλων με σκοπό να διεκδικήσουν το event του χρηματοκιβώτιου, το οποίο θα ενεργοποιούταν σύντομα. Και μέσα έκρυβε ένα τεράστιο χρηματικό ποσό για την ομάδα που θα το εξασφάλιζε. Αλλά όσο όμως οι κόκκινοι έκαναν βόλτα στην εξοχή, κάποιοι είχαν ένα σοβαρό πρόβλημα για να λύσουν. Τον Ματατζή ήρθε στο πεδίο με έναν σκοπό να επαναφέρει την τάξη. Και έχοντας Νέα Δημοκρατία στα ντεκ, καταλαβαίνετε τη συνέχεια. Και μετά τις ευχές από τη λευκή ομάδα και την εξόδωσή της, στο μονοπάτι του Ματατζή βρέθηκε και η κίτρινη ομάδα. Ώρα για λίγη ακόμα δημοκρατία. Ενδεχομένως να έχετε καταλάβει πως ο τρόπος για να εξωτώσει το Ματατζή είναι σπάζοντας όλα τα μπαλόνια στην πλάτη του. Βέβαια αυτό αποδείχτηκε κάπως δύσκολο για τους παίχτες. Και μετά τον τραπουγισμό των ομάδων αποχώρησε για να συνεχίσουν το σενάριο. Και σε ένα άλλο είπαν, στα τελευταία λεπτά του παιχνιδιού, οι κόκκινοι έχουν πλέον μπει στο χώρο του χρηματοκιβώτιου και δίνουν τη μάχη της ζωής τους για να βρουν τον κρυμμένο κωδικό
και να πάρουν το μυθικό θησαυρό. Βέβαια, όλες οι ομάδες πλέον έχουν επικεντρωθεί σε αυτό το σημείο, μιας και είναι το τελευταίο objective του παιχνιδιού και είναι στην κυριολεξία όποιος προλάβει. Έξω! 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009. Μέσα! Η Medic πίσω. Έξω. Κάνω bait εγώ. Πάμε. Εδώ, εδώ! Δεξιά βγαίνει, δεξιά. Βλέπω τη σκιά του. Βγήκε, πάμε. Πάμε. Πίσω μου. Έξω! Έξω είμαι, έξω! Bleed out. Και κάπου εδώ το φως για την κόκκινη ομάδα σβήνει, έχοντας πλέον φτάσει στο τέλος του παιχνιδιού και με επίσημους νικητές του event την μπλε ομάδα, που με υπομονή και λίγη τύχη κατάφεραν ως νέοι παίκτες να στείλουν βετεράνους του Airsoft στο κουβά. Μπράβο ρε μάγκες, και φυσικά με ένα έπαθλο ανεκτήμητης αξίας. Και μιας και φτάσαμε εδώ, πάμε στα γρήγορα να δούμε τους νικητές μας, την κλήρωση με τα δώρα που μας έφερε το Tactical Shop από την Αθήνα, αλλά και κάποια ρούχα από εμάς με το logo των Tactical Freaks. Ο Σαράντας. Δεν το έδωσε το δώρο. Φούτερ. Όχι, φούτερ. Τι πήρανε, ένας, δύο, τρία. Άρα φούτερ. Ναι. 27. Έλα, παίχτη μου! Εσύ είσαι. Ο Τόμι θα έπαιρνε ούτως ή άλλως από μένα γιατί βοήθησε. Πάμε ξανά φούτερ. Πάμε άλλο ένα. Τόμι, έλα, άντε. Πάμε άλλο ένα. Number one. Εγώ. Ο πρώτος. Ωραίος φίλε μου, τι είσαι. Πολλά. Excel. Δοκιμάσε το πάντως, έλα. Μια φορεσιά. Και αφήσαμε για το τέλος τα δώρα από το Tactical Shop. Τώρα είναι το όπλο. Ακριβώς είναι. Το 36. 38. Αλήθεια. Ξέρετε γιατί, Παράκα. Κάτι παίχτηκε εδώ. Και κλείνουμε με αρκετά εκπτωτικά κουπόνια για αρκετούς από τους συμμετέχοντες. Θέλω να ευχαριστήσω πολύ τα παιδιά από το Tactical Shop για τα δώρα τους, αλλά περισσότερο που έκαναν όλο αυτόν τον δρόμο μέχρι τη Ρόδο για να ζήσουν αυτή την εμπειρία μαζί μας. Εννοείται και όλα τα παιδιά που έλαβαν μέρος στο event και στήριξαν την προσπάθεια για ένα διαφορετικό και πιο διασκεδαστικό Airsoft. Και φυσικά όλους εσάς που μας παρακολουθείτε από μακριά και στηρίζετε εξίσου την προσπάθειά μας. Αυτό ήταν μόνο η αρχή και έρχονται πολλά πιο ενδιαφέρον events. Οπότε μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe για να μείνετε συντονισμένοι μαζί μας. Τα λέμε ξανά σύντομα. Tactical Nick out.